Θερμό χαιρετισμό σε όλους αυτούς που ακολουθούν τα βίντεό μας. Μιλήσαμε στο προηγούμενο βίντεο για ορισμένες από τις αναιρέσεις που κάνει ο Μέγας Βασίλειος στον Ευνόμιο, ο οποίος, ας πούμε, όπως είδαμε, ο Ευνόμιος τι κάνει? Ταυτίζει την ουσία του Θεού με τα πρόσωπα. Λοιπόν, και ειδικά με το πρόσωπο του Πατρός, ας πούμε, με την αγενεσία. Δηλαδή μπερδεύει τα υποστατικά ιδιώματα με την ουσία του Θεού. Όπως μπερδεύει και την ουσία με την ενέργεια. Λοιπόν, γιατί είπαμε, ας πούμε, ότι αυτή ήταν τακτική του Ευνομίου, που ένας από τους ανομίους, ο οποίος για να αντιμετωπίσει τις κρίσεις που έκανε ο Μέγας Αθανάσιος, ας πούμε, στον Άριο, αλλά τι έκανε αυτός? Ταύτισε την ουσία με την ενέργεια στο Θεό, ας πούμε. Λοιπόν, και ταύτισε όχι μόνο την ουσία και τα υποστατικά ιδιώματα με την ουσία του Θεού. Λοιπόν, πράγμα που είναι άτοπο για τους πατέρες της Εκκλησίας. Και είχαμε πει ότι ο Ευνόμιος έπαιρνε από την αγεννησία και την έκανε μόνο την αγεννησία, αγέννητος, δηλαδή που δεν έχει υποστεί γέννηση, και αυτό, λέει, δεν είναι ονόματα της ανθρώπινης επίνοιας, μα είναι αυτό που είναι καθεαυτό ο Θεός. Δηλαδή ο Θεός σαν ουσία του είναι ότι είναι αγέννητος. Επομένως ο Υιός που είναι γεννητός είναι ένα κτίσμα, και ένα κτίσμα που ακολουθεί μια κτιστή ενέργεια του Θεού. Δηλαδή είναι αποτέλεσμα μιας κτιστής ενέργειας, της πρωτίστης κτιστής ενέργειας, της πρωταρχικής κτιστής ενέργειας του Θεού. Είναι αποτέλεσμα της κτιστής ενέργειας. Γιατί η αγεννησία ανήκει στην ουσία του Θεού και δεν είναι μία λέξη, δεν είναι μία ανθρώπινη επίνοια. Βγάζει δηλαδή από όλες τις υπόλοιπες λέξεις, όπως λέει ο Μέγας Βασίλειος, την έννοια τους και δίνει μόνο μια έννοια, ας πούμε, υπαρκτή, πραγματική στην αγεννησία. Και ο Μέγας Βασίλειος, ας πούμε, συνεχίζει την ανέρεσή του και το απαντάει. Ευχαρίστως, λοιπόν, θα ήθελα να εξετάσω αν αυτήν διευγνωμοσύνη την τηρεί για όλες τα ιδιότητας του Θεού ή ως προς τον αγεννησία μόνο, ή προς το αγέννητο μόνο. Δηλαδή αυτό που λέει που είναι η ουσία του Θεού είναι μόνο το αγέννητο, τα υπόλοιπα που λέγονται περί του Θεού τι είναι? Διότι αν δεν δέχεται τίποτα ως ανθρωπίνη επινόηση, για να μην φανεί ότι εξυμνεί τον Θεό με ανθρωπίνας ονομασίας, πρέπει όσα λέγονται περί Θεού να τα θεωρήσει ομοίως ως ουσία. Λοιπόν, ό,τι λέμε για το Θεό, λοιπόν, αυτό είναι ουσία, ακόμα και η ενέργειά του, ας πούμε, είναι ουσία. Να πως τον χτυπάει ο Βασίλειος, ας πούμε. Δεν είναι όμως αστείο να λέγει κανείς, απαντάει ο Βασίλειος, ανατρεπτικός λόγος κατά Ευνομίου πρώτου, δεν είναι όμως αστείο να λέγει κανείς ότι το δημιουργικό του Θεού είναι ουσία, ή το προνοητικό πάλιν, ή το προγνωστικόν επίσης, και γενικώς να θεωρείται κάθε ενέργεια ως ουσία? Και αν όλα αυτά καταντούν να έχουν την ίδια σημασία, αναγκαστικώς μεταξύ τα ονόματα θα έχουν αυτή τη σημαντική ικανότητα, όπως επί παραδείγματι εις αυτά που έχουν πολλά ονόματα, όταν δηλαδή ονομάζουμε το ίδιο πρόσωπο, Σίμωνα, Πέτρον και Κυφά. Λοιπόν, ό,τι λέμε δηλαδή για το Θεό θα είναι όλα συνώνυμα της αγεννησίας. Αυτό του λέει, ας πούμε. Δηλαδή τι κάθεσαι και μου λες, ποια είναι η λογική την οποία χρησιμοποιείς? Λοιπόν, κατά συνέπεια, αυτός που θα ακούσει ότι ο Θεός είναι αναλύωτος θα συμπεράνει ότι είναι αγέννητος, και αυτός που θα ακούσει ότι είναι απλούς θα σκεφτεί το δημιουργικό. Μεγαλύτερη ατοπία όμως από τη σύγχυση αυτών των ονομάτων δεν θα υπήρχε. Αν δηλαδή χάσει κάθε όνομα την ειδική του σημασία και αντιταχθούμε έτσι στην κοινή των ονομάτων χρήση και στην διδασκαλία του Πνεύματος. Αντιθέτως
Όμως προς αυτά εμείς όταν ακούμε ότι περί Θεού, ότι δημιούργησε τα πάντα εν σοφία, διδαμασκόμαστε το δημιουργική αυτού τέχνη. Όταν ακούσουμε ότι ανοίγει τα χέρια του και δίνει πλουσιοπάραχα εις κάθε ύπαρξη τα αγαθά του, διδασκόμαστε την πρόνοιά του που κατευθύνει τα πάντα. Όταν ακούσουμε ότι έθεσε σκότος και δεν αποκρύπτεται εντός αυτού, μανθάνομαι το αόρατον της φύσεως του. Λοιπόν, όταν επίσης ακούσουμε αυτό που ο ίδιος ο Θεός λέγει, εγώ είμαι και δεν έχω αλλάξει, μανθάνομαι το αΐδιον και άτρεπτον της Θείας Ουσίας. Διότι όλα αυτά που αναφέρονται στον Θεό και Πατέραν, δηλαδή το αναλύωτον, το αόρατον, το άφθαρτον, κατόμοιων τρόπων αναφέρονται και στο μονογενήν Υιό του Θεού. Λοιπόν, διότι και το μονογενή τον ονομάζουμε αόρατον και αναλύωτον και άφθαρτον και αμερίν και όλα τα όμοια. Και έτσι η σοφία τους θα καταλήξει στο αντίθετο. Διότι δεν θα μπορέσουν στηριζόμενοι στην διαφορά μιας ονομασίας μόνον να αποδείξουν ότι είναι ανόμοιος με την ουσία του Πατρός. Αντιθέτως, λόγω της ομοιότητος εις τα περισσότερα, θα αναγκαστούν από τα ίδια τα πράγματα να ομολογήσουν ότι είναι όμοιος. Αν δεν ισχυριζόντουσαν, λοιπόν, δηλαδή καταλαβαίνετε τι θέλει να πει ο ευνόμιος, ότι τα πάντα τα οποία λέγονται προς τον Θεό, ας πούμε, τα πάντα είναι συνώνυμα της αγεννησίας, γιατί μόνο η αγεννησία είναι η ουσία του Θεού. Και επομένως ο Μέγας Βασίλειος του λέει τότε κατά τον ίδιο τρόπο και το δημιουργικό και το τέτοιο του Θεού σύμφωνα με σένα θα είναι ταυτόσιμο και θα σημαίνει τι θα σημαίνει αγεννησία. Είναι άτοπο αυτό που λες, ας πούμε, διότι εμείς έχουμε πολλά ονόματα για το Θεό, τα οποία εκφράζουν, ας πούμε, αυτό που είναι και αυτό που δεν είναι ο Θεός. Θα το επεξηγήσει καλύτερα αυτό σε μία άλλη παράγραφο, βάζοντας μια ερώτηση του Ευνομίου που λέει ότι ούτε όμως κατά στέρηση πρέπει να εννοηθεί το αγέννητον. Δηλαδή το αγέννητον δεν είναι μια αποφατική θεολογία, αγέννητον, σύμφωνα με τον Ευνόμιο, αυτό το λέει ο Ευνόμιος, αν θέσουμε ως βάση ότι οι στερήσεις σημαίνουν φυσικά σε λήψεις και ακολουθούν τα σέξεις. Λοιπόν, και του απαντάει ο Μέγας Βασίλειος και του λέει, βρε Ευνόμιε, τι κάθεσαι και μου λες? Πολλά τα οποία λέγονται περί του Θεού αναφέρονται κατά τον αυτόν τύπο, όπως ο άφθαρτος, ο αθάνατος και ο αόρατος. Εις αυτόν τον τύπον, πρώτα του έχει πει ότι αυτό ότι προηγούνται οι έξις, ας πούμε, αυτό το παίρνεις από την κοσμική σοφία, αλλά εν πάση περιπτώσει. Εις αυτόν τον τύπον πιστεύουμε ότι ανήκει και το αγέννητον, δηλαδή εις τον τύπον, το αγέννητον ανήκει στον τύπον όπως ο άφθαρτος, ο αθάνατος και ο αόρατος. Λοιπόν, όπως λοιπόν το άφθαρτον σημαίνει απουσίαν της φθοράς των θεών και το αόρατον ότι ξεπερνά ούτως πάσα σύλληψή του για τον οφθαλμό του και το ασώματον ότι η ουσία του δεν έχει τρεις διαστάσεις και το αθάνατον ότι δεν πρόκειται ποτέ να διαλυθεί ούτως, έτσι και πιστεύουμε ότι το αγέννητο φανερώνει ότι δεν υπάρχει σε αυτόν το γνώρισμα της γεννήσεως. Αν λοιπόν κανένα από αυτά τα ονόματα δεν είναι στερετικών, ούτε και το εκείνο θα είναι, δηλαδή ούτε και το αγέννητο θα είναι. Λοιπόν, δια όλα όμως εκείνα επιτρέπεις να ονομάζονται στερητικά. Δια την ονομασία όμως αγέννητος δεν επιτρέπεις. Πες μου λοιπόν, ποια έξις προηγήθη ώστε το άφθαρτον να σημαίνει στέρηση, διότι γιατί δε να μην εξισώσουμε προς αυτόν και το αγέννητον? Λοιπόν, επιμένει όμως δολίαν εις αυτήν τη λέξη, μόνον εις τη λέξη αγέννητος, ας πούμε, το οποίο δεν είναι, το αγέννητος δεν είναι μη γέννησης, όχι γέννησης, δεν είναι αποφατικό, είναι καταφατικό δηλαδή στο Θεό, σύμφωνα με αυτόν. Λοιπόν, και επομένως είναι μόνο ουσία του Θεού. Λοιπόν, επομένως, επιμένει δολίως, ας πούμε, κάνει μια δολιότητα εδώ μέσα για να αποδείξει ότι ο Υιός
είναι γεννητός. Το πράγμα όμως έχει ως εξής, του λέει ο Μέγας Βασίλειος. Δεν υπάρχει ένα μόνο όνομα που αρκεί να περιλάβει όλη τη φύση του Θεού και να την εξαγγείλει ικανοποιητικά. Πολλά όμως μαζί και διάφορα, με ξεχωριστή το καθένα σημασία, συναποτελούν μία μηδράν με εντελώς και μικροτάτη ως προς την όλον έννοια, που η σημάς όμως είναι αρκετή. Από τα ονόματα λοιπόν που λέγουμε περί Θεού, άλλα φανερώνουν τα γνωρίσματα που έχει ο Θεός, που είναι καλός κτλ. Άλλα δε αντιθέτως τα γνωρίσματα που δεν έχει, υποφατική και καταφατική θεολογία. Και από τας δύο ομάδας παίρνουμε μία ιδέα περί του Θεού, και από την άρνηση αυτών που δεν έχει και από την ομολογία αυτών των οποίων ο Θεός έχει. Εξάλλου, λέει, ονομάζουμε τον Θεόν αγαθών και δίκαιων και δημιουργών και κριτήν και άλλα παρόμοια. Όπως δε και στα προηγούμενα, ελέξεις εσήμεναν απόρριψη και άρνηση των ξένων προς το Θεό στοιχείων, έτσι και εδώ σημαίνουν θέση και ύπαρξη αυτών που είναι ουκία προς τον Θεό και αρμόζει να αποδίδονται προς τον Θεό. Επομένως αυτό καταφατικά το λέμε περί Θεού. Λοιπόν, το αγέννητο λοιπόν σημαίνει αυτό που δεν υπάρχει στο Θεό. Τι κάθεσαι και μου λες ότι υπάρχει, το αγέννητο είναι ουσία. Είναι ουσία. Είναι μόνο ουσία του Θεού. Λοιπόν, μόνο το αγέννητο. Το αγέννητο σημαίνει αποφατικό, κάτι που δεν υπάρχει στο Θεό. Φανερώνει δηλαδή ότι δεν υπάρχει γέννηση στον Θεό. Ότι όμως το αγέννητο δεν σημαίνει κάτι που υπάρχει στον Θεό, νομίζω ότι έγινε σαφές με αυτά που ελέγχθησαν. Η ουσία όμως δεν είναι κάτι από αυτά που δεν υπάρχουν στον Θεό, αλλά είναι η ίδια οντότης του Θεού. Και το να την απαριθμεί κανείς μεταξύ αυτών που δεν υπάρχουν είναι άκρος άοτον του παραλογισμού. Άκρος άοτον του παραλογισμού. Θα σταματήσω εδώ και θα συνεχίσω. Είναι πολύ ωραία αυτή η ανέρεση που κάνει και συγγνώμη αν χάνω λίγο καιρό και σας κουράσω για αυτή την ανέρεση, αλλά είναι πολύ ωραία η ανέρεση την οποία κάνει ο Μέγας Βασίλειος. Ευχαριστώ πολύ, θα συνεχίσουμε την ανέρεση αυτή και θα δούμε πώς γυρίζει και τι λέει μετά ο Βασίλειος για το αγέννητο, ας πούμε. Τι λέει για το αγέννητο, αφού τον έχει καταρρίψει ότι το αγέννητο είναι ουσία του Θεού, αφού τον έχει κοροϊδέψει, ας πούμε. Λοιπόν, από εκεί και πέρα θα δούμε τον ορισμό που δίνει, τον ορισμό λέω, αυτό που είναι το αγέννητο του Θεού, ας πούμε, που είναι, λέει, θα πει ο Μέγας Βασίλειος αύριο, στο επόμενο βίντεο, τρόπος ύπαρξης του Θεού. Τρόπος ύπαρξης του Θεού. Μην τα μπερδεύουμε με την ουσία αυτά. Λοιπόν, είναι πολύ, πολύ επεξηγηματικός. Πολύ επεξηγηματικός. Ευχαριστώ πολύ, στο επόμενο βίντεο.